Θέλω να σας καλωσορίσω φίλες και φίλοι στο κανάλι Rose TV, όπου καθημερινά σας μεταφέρω τα πιο καυτά θέματα σε spoiler και τις πιο καυτές εξελίξεις από αγαπημένες σειρές και reality. Η Μαρκέλα Γιαννάτου, η εντυπωσιακή γερακίνα της σειράς, η μάγισσα, μιλά σε πρόσφατη συνέντευξή της για την επιτυχία της σειράς, την ηρωίδα της αλλά και τις δυσκολίες που αντιμετώπισε. Πώς βιώνεις τη μεγάλη φετινή επιτυχία της σειράς, η μάγισσα? Επειδή είμαστε πολλές ώρες στα γυρίσματα, μη φανταστείς ότι έχουμε χρόνο να καταλάβουμε τι συμβαίνει με τον κόσμο και να αντιληφθούμε την επιτυχία. Είμαι χαρούμενη που βρίσκομαι σε αυτήν τη δουλειά, γιατί προσπαθούμε όλοι μας να δίνουμε το 100% των δυνατοτήτων και του εαυτού μας. Η ηρωίδα που ενσαρκώνεις, η γερακίνα, αποθεώνεται στο Twitter σε κάθε επεισόδιο. Τι σημαίνει αυτή η γυναίκα για εσένα? Η σύζυγος του Σπήλιου Γερακάρη έχει ταπεινή καταγωγή και παρόλο που ο γάμος της με τον Σπήλιο στάθηκε αφορμή να ανέβει κοινωνικό επίπεδο, ήταν αποτέλεσμα ενός κεραυνοβόλου και θυελλώδους έρωτα. Είναι αφοσιωμένη στην οικογένειά της, μία γυναίκα πανέξυπνη και φιλόδοξη, μία ιδιαίτερη ηρωίδα, την οποία έχω αγαπήσει. Ξεχωρίζει για τον δυναμισμό της. Αισθάνθηκες ότι σου κούμπωσε ωραία. Από ρόλο σε ρόλο για εμένα τα πράγματα λειτουργούν διαφορετικά. Άλλοτε προσπαθώ να κουμπώσω εγώ στην ηρωίδα, άλλοτε η ηρωίδα να κουμπώσει σε εμένα. Αυτό που μου άρεσε σε αυτήν τη γυναίκα είναι ότι με έβαλε σε διαδικασία να ψάξω και να μάθω πράγματα που αγνοούσα. Διάβασα πολύ για τη Μάνη, για τις γυναίκες πριν από την Επανάσταση. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες δυσκολίες? Στους ανθρώπους εκείνης της εποχής υπήρχε η αντίληψη ότι οι άντρες υπερτερούσαν των γυναικών. Οι συμβουλές που δίνει η γερακίνα στην κόρη της βασίζονται σε αυτές τις αντιλήψεις και για εμένα αυτή είναι η δυσκολία. Έπρεπε να το βγάλω όλο αυτό φυσικά, ενώ ως Μαρκέλα διαφωνώ ριζικά. Πώς βλέπεις τη στροφή όλων των καναλιών στη μυθοπλασία? Μακάρι να συνεχίσει να συμβαίνει. Έχουμε ανάγκη να βλέπουμε ιστορίες, είναι όμορφο και το προτιμώ από τα reality. Δεν είμαι από τους πολεμίους, αλλά θέλω περισσότερες σειρές. Σε αγχώνει το μέλλον της μυθοπλασίας? Είναι μια συζήτηση που από το 2009 μας έχει ταλαιπωρήσει πολύ. Όταν πρωτοξεκίνησε η σειρά, έβγαινε κόσμος και έλεγε «Δεν πρέπει να παιχτεί στις 9 το βράδυ». Κάθε φορά, κάποιος κάτι λέει, υπάρχουν άνθρωποι, στις κατάλληλες θέσεις, που παίρνουν αποφάσεις. Μείνετε συντονισμένοι με το κανάλι μας, εδώ στο Rose TV, για τα καυτά spoilers που έρχονται, με μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μας και με ένα κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνετε τα βίντεο και τα συγκλονιστικά spoiler που ανεβάζουμε.